μπάσκετ. Σημαντική μέρα και για τον Άρη, ο οποίος εξασφάλισε πριν από λίγη ώρα και επίσημα μαζί με τον Όφη άδεια συμμετοχή στην Football League και είχε την ευκαιρία στη συνέχεια να επισημοποιήσει ούτε μία ούτε δύο, αλλά 6 μεταγραφές. Νωρίτερα από αυτή την εξέλιξη, η ΠΑΕ παρουσίασε και επίσημα στα μέσα ενημέρωσης τον νέο τεχνικό, τον Δημήτρη Σπανό, ο οποίος μίλησε για τον δύσβατο δρόμο επιστροφής στη Super League. Τον προπονητή με τον οποίο θα απορριφθεί φέτος στο πάγκο του Άρης παρουσίασε η ΠΑΕ. Είναι ο 48χρονος Δημήτρης Σπανός, που στο παρελθόν έχει εργαστεί σε Πανεγιάλιο, Λαμία, Απόλλωνας Μήνης, Πανευσηνιακό, Παναχαϊκή Άρτα και πολλές άλλες ομάδες. Ο ηγιώτης τεχνικός θεωρήθηκε από τους κίτρινους ο πιο κατάλληλος να αναλάβει την τεχνική καθοδήγηση του Άρη τη φετινή ποδοσφαιρική περίοδο και αυτό το κάνει υπερήφανο. Είναι για μένα μεγάλη τιμή, είναι τεράστιο το φορτίο της ευθύνης. Τον κύριο Καραπίδη, τον κύριο Μιλοφορίδη, γενικά τη διοίκηση, γιατί η επιλογή του προπονητή στον Άρη νομίζω είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο αντικείμενο συζήτηση. Άρα λοιπόν σε αυτό τους ευχαριστώ και είμαι σίγουρος ότι στις προσδοκίες τους μάλλον θα ανταποκριθώ πλήρως. Ο Άρης είναι η μεγαλύτερη ομάδα που έχουν συνεργαστεί μέχρι τώρα, δήλωσε ο Σπανός. Κατά πόσο όμως είναι έτοιμος να σηκώσει το βάρος και την πίεση αυτής της ομάδας. Ίσως να μην δεχόμουν και αυτή τη θέση, αν δεν ένιωθα εγώ σίγουρος, αναφορικά με την πίεση, με το τεράστιο βάρος της φανέλας του Άρη, με την ιστορία του. Ναι, νιώθω ότι είμαι σίγουρος, νιώθω καλά, νιώθω ότι θα πάει η ομάδα όπως θέλω εγώ, έχω στο μυαλό μου ένα πλάνο. Η άνοδος στη Super League φέτος προϋποθέτει βελτίωση της ομαδικότητας των παικτών, πρόσθεσε ο νέος προπονητής του Άρη, και δεν φτάνει μόνο να ιδρώσουμε αλλά να ματώσουμε. Νομίζω ότι η δυναμική της ομάδας και μέσα από την ομάδα θα πρέπει να αναδεχθούν κάποιοι παίκτες. Η ομαδικότητα στηρίζεται στις ατομικές ικανότητες των παιχτών. Ο Άρης είχε πάρα πολλούς. Με διαφορά όμως ότι αυτό που έπρεπε να γίνει μες στο γήπεδο δεν γινόταν, χωρίς να θέλω να αφήσω καμία αιχμία στους κατόχους μου. Δεν είναι της συμπεριφοράς μου, δεν θέλω να το κάνω αυτό. Όμως νομίζω ότι περισσότερο φάνηκαν τα ονόματα παρά η ομάδα. Ο στόχος ο δικός μου είναι μέσα από την ομάδα να βγουν τα ονόματα. Τα οποία θα βοηθήσουν περισσότερο και θα τα χειροκροτήσουν περισσότερο οι φιλαθλοί μας. Όσον αφορά τις μεταγραφές και την ενδεχόμενη αντικατάσταση του Σωκράτη Διούδη, ο έμπειρος τεχνικός δήλωσε. Το ρόστερ έχουν γίνει και θα γίνουν αρκετές προσταφερές. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο εγώ έχω στο μυαλό μου, αλλά και ο κύριος Μιλοφορίδης, είναι ότι θα πρέπει να πάρουμε τερματοφύλακα. Η ομάδα έχει τον καλύτερο τερματοφύλακα, μάλλον έναν από τους καλύτερους για μένα στην Ελλάδα. Όπως φαίνεται, κάνει κάποιο άλλο βήμα και το τιμούμε και το σεβόμαστε και το τιμούμε και τον ίδιο. Άρα λοιπόν εκεί θα πρέπει να εντάξουμε ένα παιδί το οποίο πάντα στα πλαίσια της διάθεσης να έχει όρεξη. Δηλαδή να θέλει να διακριθεί με τον Άρη, να θέλει να γίνει ένα με την ομάδα, να θέλει να παίξει Super League. Μένουμε στα του